Κυρία Σταυρίδη, καλώς ήρθατε. Είστε παθολόγος ογκολόγος και τελικά φαίνεται ότι οι άνθρωποι, αν δεν τους συμβεί κάτι πολύ σοβαρό, δεν είναι και πολύ συνεπείς. Βέβαια, είναι και θέμα ανθρώπου, όπως λέγαμε και πριν, ότι υπάρχουν άνθρωποι που είναι συνεπείς με τις εξετάσεις και άλλοι όχι. Όσον αφορά το μαστό, ποιες εξετάσεις πρέπει να γίνονται για να προλάβουμε τον καρκίνο? Έτσι είναι, όπως τα λέτε. Νομίζω ότι βέβαια τα τελευταία χρόνια υπάρχει μια τάση προς την πρόληψη εξαιτίας της ενημέρωσης που υπάρχει στο γενικό κοινό. Το βλέπετε ότι έχει αλλάξει προς το καλύτερο αυτό? Έτσι πιστεύω και έτσι βλέπουμε και εμείς στην κλινική καθημερινότητα. Έτσι λοιπόν αυτό που θα πρέπει να πούμε είναι ότι στα 35 έτη η γυναίκα θα πρέπει να κάνει μια μαστογραφία αναφοράς. Και από εκεί και πέρα, εφόσον δεν υπάρχει κάποιο γνωστό κληρονομικό ιστορικό, από τα 40 και μετά, ετήσια, θα πρέπει να παρακολουθείτε με ψηφιακή μαστογραφία, έναν υπέρηχο, αλλά οπωσδήποτε και μια κλινική εξέταση από κάποιον ειδικό μαστολόγο. Εδώ υπάρχει το άλλο ζήτημα τώρα που είναι πολύ σοβαρό. Μέχρι πότε μια γυναίκα πρέπει να κάνει μαστογραφία? Έχω ακούσει ότι πρέπει να κάνει μέχρι να πεθάνει. Είναι υπερβολή? Είναι πολύ σωστή η ερώτησή σας. Μέχρι πρότινος λέγαμε ότι οι οδηγίες, οι κατευθυντήριες, οι θεραπευτικές οι δικές μας αλλάζουν μετά τα 75, όταν η γυναίκα δηλαδή προσέγγιζε αυτή την ηλικία. Όμως νομίζω ότι πια εξατομικεύουμε πάρα πολύ την προσέγγιση μας. Γιατί όπως ξέρετε πολύ καλά μπορεί να υπάρχουν 75άριδες ή 75άρες γυναίκες που βιολογικά είναι πολύ νεότερες και το αντίστροφο. Έτσι λοιπόν νομίζω ότι όταν προσεγγίζουμε αυτές τις ηλικίες με υγεία, πάλι πρέπει να γίνεται μαστογραφία, αλλά αραιότερα, σύμφωνα και με την πυκνότητα του μαστού και με τη γενική κλινική κατάσταση της ασθενούς. Το περιβάλλον πιστεύετε ότι παίζει κάποιο ρόλο στην πρόληψη, στο να μας παρακινήσει, στο να μας κινητοποιήσει ενδεχομένως με ένα σύμπτωμα που θα συζητήσουμε στο σπίτι? Το έχετε δει να συμβαίνει αυτό? Σίγουρα παίζει ρόλο. Αν και νομίζω πραγματικά έτσι από όλη αυτή την κλινική εμπειρία, νομίζω ότι ο ίδιος ο άνθρωπος θα πρέπει να κινητοποιηθεί για να κάνει τις προληπτικές του εξετάσεις. Ό,τι και αν υποθεί από τον σύντροφο. Άρα λέτε ατομική ευθύνη εδώ. Έτσι νομίζω, ναι. Πιστεύεις ότι ο ρόλος της ευρύτερης οικογένειας σε ένα πρόβλημα υγείας, και δεν μιλάω μόνο τώρα για την πρόληψη, να σε παρακινήσει να πας να κάνεις εξετάσεις, είναι υποστηρικτικός και βοηθητικός σε ένα σοβαρό νόσημα? Σίγουρα και νομίζω ότι είναι το νούμερο 1. Ναι. Εσένα σου έχουν σταθεί δηλαδή τόσο πολύ που... Οι άνθρωποι μου, η οικογένειά μου, βέβαια. Και είναι οι άνθρωποι που μου δίνουν δύναμη και συνεχίζω και θα συνεχίσω και ήταν αυτοί που μου έδωσαν. Δηλαδή πλέον κοντεύω τα 40 και πάω με τη μαμά μου μαζί να κάνω εξετάσεις, διότι με έχει πιάσει τώρα μια πιο έντονη φοβία και θα γίνει ολόκληρη επιστράτευση να πάω να κάνω εγώ τις εξετάσεις μου. Δεν θα το αφήσω, δεν θα με αφήσουν όμως. Και είναι πάρα πολύ... Το ίδιο, εδώ μιλάμε, προηγούμενα συζητούσαμε για την σκλήρυνση κατά πλάκας με την Αμάντα, αλλά νομίζω ότι το ίδιο ισχύει και για τον καρκίνο του μαστού. Αυτά που λέει, νομίζω ότι τα σοβαρά νοσήματα είναι... Νομίζω τα ίδια παντού. Νομίζω είναι το ίδιο και εγώ έτσι πιστεύω ότι ισχύει το ίδιο. Έτσι είναι και πραγματικά το περιβάλλον βεβαίως τώρα στη γυναίκα παίζει έναν πολύ σημαντικό ρόλο. Εδώ σε εμάς ίσως συνηθέστερα βλέπουμε το σύντροφο, σύζυγο, τα παιδιά που μπορεί πολλές φορές να παίζουν πολύ υποστηρικτικό ρόλο και οι γονείς βέβαια σπανιότερα σε μικρότερες ηλικίες όταν νοσούν. Σήμερα όμως τα νέα είναι καλά και τα τελευταία αρκετά χρόνια είναι καλά για τον καρκίνο του μαστού. Είναι, λένε, χρόνια νόσος ή τείνει να γίνει χρόνια νόσος σε πολλές περιπτώσεις. Έτσι είναι. Και αυτό γιατί, όπως είπατε και στην σκλήρυνση, υπάρχουν πάρα πολλές καινούριες θεραπευτικές προσεγγίσεις, πολλά καινούργια φάρμακα. Φάρμακα που δεν έχουν την τοξικότητα της χημειοθεραπείας και που τα χρησιμοποιούμε και έχουμε την τύχη στην Ελλάδα να τα έχουμε διαθέσιμα. Ορμονοθεραπεία, νοσοθεραπεία και διάφορα άλλα. Είναι πολλές κατηγορίες πια που μπορούν να βοηθήσουν μια γυναίκα. Έτσι είναι. Και μπορούν να τη βοηθήσουν και στο μεταστατικό καρκίνο, ακόμα και αν έχει κάνει μετάσταση σε ένα ή δύο άλλα όργανα, ας πούμε. Βεβαίως, σήμερα οι γυναίκες με μεταστατικό καρκίνο μαστού μπορεί να έχουν μία χρόνια νόσο και να ζουν ακόμα και με βαριά μεταστατική νόσο πάνω από 10-15 χρόνια. Αναλόγως βέβαια της κλινικής τους κατάστασης και της ταυτότητας του όγκου, ας το πούμε έτσι. Άρα έχουμε καλά νέα και για αυτό το κομμάτι. Ναι. Σήμερα είχαμε πολύ αισιόδοξα νέα για δύο πολύ δύσκολα θέματα. Για τη σκλήρυνση και για τον καρκίνο του μαστού. Σας ευχαριστώ πολύ.